Επιστήμονες εισήγαγαν ανθρώπινα βλαστοκύτταρα σε έμβρια μαϊμούδων και δημιούργησαν τα πρώτα χημερικά έμβρια τα οποία κατάφεραν να διατηρήσουν για 20 μέρες. Οι ίδιοι ερευνητές είχαν δημιουργήσει το 2017 τα πρώτα υβρίδια ανθρώπων χείρων με σύντομη διάρκεια ζωής και με πολύ μικρή παρουσία ανθρωπίνων κυττάρων. Τώρα δημιουργήθηκαν χήμερες ανθρώπου μαϊμούς που όχι μόνο έζησαν 3 περίπου εβδομάδες, αλλά περιείχαν επίσης πολύ μεγάλη ποσότητα ανθρωπίνων κυττάρων. Οι χήμερες πήραν την ονομασία τους από τη χήμερα της ελληνικής μυθολογίας που εξέπνεε φωτιά, είχε σώμα κατσίκας, κεφάλι λιονταριού και η ουρά της κατέληγε σε φίδι. Πρόκειται για οργανισμούς των οποίων τα κύτταρα προέρχονται από 2 ή περισσότερες μονάδες. Στην προκειμένη περίπτωση προέρχονται από διαφορετικά είδη, έναν μακρύουρο μακάκο και έναν άνθρωπο. Πολλοί επιστήμονες εκφράζουν τις ανησυχίες τους επισημαίνοντας ότι η έρευνα αυτού του είδους εγείρει σοβαρά ζητήματα και ανησυχίες στο επίπεδο της βιοειθικής, ιδίως αν άλλοι ερευνητές δοκιμάσουν να διατηρήσουν τα χημερικά έμβρια για ακόμη μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Τα τελευταία χρόνια οι ερευνητές παρήγαγαν έμβρια χείρων και έμβρια προβάτων που περιείχαν ανθρώπινα κύτταρα. Η έρευνα αυτή, λένε, είναι σημαντική καθώς θα μπορούσε μία μέρα να τους επιτρέψει να αναπτύξουν ανθρώπινα όργανα μέσα σε άλλα ζώα, αυξάνοντας τον αριθμό των οργάνων που διατίθενται για μεταμόσχευση. Τώρα, οι επιστήμονες επιβεβαίωσαν ότι παρήγαγαν έμβρια μακάκου που περιέχουν ανθρώπινα κύτταρα, αποκαλύπτοντας ότι τα κύτταρα θα μπορούσαν να επιβιώσουν ακόμη και να πολλαπλασιαστούν. Επιπλέον, οι ερευνητές, με επικεφαλής τον καθηγητή Juan Carlos Ispizua Belmonte από το Ινστιτούτο Salk στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής, λένε ότι αυτά τα αποτελέσματα μπορούν να βοηθήσουν στην καλύτερη κατανόηση της πρώιμης ανθρώπινης ανάπτυξης και της εξέλιξης των πρωτευόντων. Θα μπορούσαν επίσης να βοηθήσουν στην ανάπτυξη αποτελεσματικών στρατηγικών για τη βελτίωση του ανθρώπινου χημερισμού σε εξελικτικά απομακρυσμένα είδη. Τα έμβρια αφέθηκαν να αναπτυχθούν σε τριβλιά πέτρι και τερματίστηκαν 19 ημέρες μετά την ένεση των βλαστοκυττάρων. Προκειμένου να ελεγχθεί αν τα έμβρια περιείχαν ανθρώπινα κύτταρα, η ομάδα σχεδίασε τους ανθρώπινους μίσχους για να παράγει μια φθορίζουσα πρωτεΐνη. Μεταξύ άλλων ευρημάτων, τα αποτελέσματα έδειξαν ότι και τα έμβρια περιείχαν ανθρώπινα κύτταρα την 7η μέρα μετά τη γονιμοποίηση, αν και καθώς ανέπτυξαν το ποσοστό που περιείχε ανθρώπινα κύτταρα, αυτό μειώθηκε με την πάροδο του χρόνου. Η ομάδα ανέφερε επίσης ότι βρήκε κάποιες διαφορές στις αλληλεπιδράσεις των ανθρώπινων κυττάρων και αυτών των μαϊμούδων εντός χημερικών εμβρίων, σε σύγκριση με τα έμβρια των μαϊμούδων χωρίς ανθρώπινα κύτταρα. Ο Dr. Jan Wu, συγγραφέας της έρευνας, είπε πως ελπίζει ότι η έρευνα θα βοηθήσει στην ανάπτυξη μεταμοσχεύσιμων ανθρώπινων ιστών και οργάνων σε χείρους για να ξεπεραστεί η έλλειψη οργάνων δοτών παγκοσμίως. Οι πρώτες χήμερες μεταξύ διαφορετικών ειδών θηλαστικών είχαν δημιουργηθεί εργαστηριακά στη δεκαετία του 1970. Οι ειδικοί συμφωνούν ότι η σχετική έρευνα, παρά τις επίμαχες προόδους της, είναι ακόμα σε αρχικό στάδιο και οι χήμερες πρέπει να γίνουν πολύ πιο υγιείς και αποτελεσματικές προκειμένου να έχουν ουσιαστική σημασία για τις βιοιατρικές μελέτες στο μέλλον. Τον επόμενο μήνα, η Διεθνής Εταιρεία για την Έρευνα στα Βλαστικά Κύτταρα αναμένεται να δώσει στη δημοσιότητα τις αναθεωρημένες κατευθύνσεις της για το πώς πρέπει να διεξάγονται οι σχετικές έρευνες μεταξύ άλλων σε χήμερες. Τέλος, αξίζει να αναφέρουμε ότι μέχρι στιγμής απαγορεύεται οι επιστήμονες να αφήνουν χήμερες ανθρώπων και ζώων να ζευγαρώσουν.